Οι ντόπιοι στο Ράδιο Θεσσαλονίκη. The Locals. Εμείς εδώ. Είναι οι ντόπιοι απ' τη Θεσσαλονίκη. Άλλοι ακούν απ' τη δουλειά και άλλοι απ' το σπίτι. Το ημερολόγιο γράφει πλέον 2026 και οι Locals ανοίγουν για πρώτη φορά φέτος μικρόφωνα στη συχνότητα του Ράδιο Θεσσαλονίκη και μαζί Βασίλης Προκοπίου και Καλλιόπη Ξαφοπούλου σας εύχονται χρόνια πολλά. Και καλή χρονιά. Και καλή μουσική χρονιά. Κυρίως, προπαντός, γενικώς, τα ταλέντα τα θέλουμε, είπαμε. Έχει κρύο, αλλά θα τα ζεστάνουμε όλα εδώ, έτσι δεν είναι? Ξέρουμε ότι η μουσική και γενικώς οι καλλιτέχνες εδώ πέρα ζεσταίνουν πάντα την ατμόσφαιρα. Μας κάνουν να ξεχνιόμαστε, μας κάνουν να στεναχωριόμαστε, μας κάνουν να κλαίμε, να γελάμε. Έχει η μουσική αυτή τη δύναμη. Πολλά έχει να κάνει η μουσική, όχι μόνο δύναμη, μπορεί να μας αλλάξει τη διάθεση, μπορεί να μας χρωματίσει τη μέρα, τη νύχτα, και εμείς είμαστε εδώ σε αυτό το καμβά να βάλουμε τη δική μας πινέλια. Στο στούντιο ήδη έχει κόσμο πολύ, μέχρι που περάσαν και περαστικοί. Μάθανε ότι θα είναι τα παιδιά εδώ, ο Ματέος και ο Κωνσταντίνος Τσαχουρίδης, και πέρασαν και αυτοί να μας δούνε. Πρώτα απ' όλα όμως έχουμε στην παρέα μας τον Μάριο. Ο Μάριος, που είναι της διπλανής πόρτας, ένα παιδί σχεδόν 15 χρονών, έτσι, ο οποίος κάνει κάτι πολύ ωραίο. Ξεκίνησες να κάνεις μια ταινία μικρού μήκους. Μάλιστα, ναι. Λοιπόν, καλή χρονιά και από μένα, με υγεία. Ναι, και βρίσκομαι στο πειραματικό λύκειο του Πανεπιστημίου Μακεδονία, στον όμιλο βίντεο κινηματογράφου, και στα πλαίσια της φετινής χρονιάς διεξαγωγής του ομίλου έχουμε να κάνουμε ένα πολύ ωραίο project που αφορά το ποίημα του Γεώργιου Σεφέρη, Ελένη. Στα πλαίσια του διαγωνισμού των εκπαιδευτηρίων Μαντουλίδη Αγώνες Τέχνης θα παρουσιάσουμε αυτό το βίντεο, το οποίο το έχουμε δουλέψει από την αρχή της χρονιάς. Εγώ, στη συνεργασία με μια άλλη μαθήτρια, την Ζωή τον Ζουλή, και τον υπεύθυνο του ομίλου, τον κύριο Δημήτρη Σταυρούση. Τι ωραία πράγματα είναι αυτά. Αυτό μας αρέσει να ακούμε. Τέτοιες ηλικίες να ξεκινάνε και να μπαίνουν σε αυτό το κομμάτι της δημιουργίας, το δημιουργικό. Ξεκίνησες πριν από πόσα χρόνια? Εγώ ξεκίνησα να ασχολούμαι με την βιντεοσκόπηση και την κινηματογράφηση και φωτογραφίες κλπ. Περίπου το 2021. Οπότε πάμε τώρα δυναμικά περίπου 4-5 χρόνια. Μάλιστα. Ο διαγωνισμός πότε είναι να γίνει? Τώρα η προθεσμία υποβολής του έργου είναι τώρα στις 19 Ιανουαρίου. Όμως ο ίδιος ο διαγωνισμός θα λάβει χώρα τον Φεβρουάριο. Τον Φεβρουάριο. Πες μας λίγο, έχεις social media? Μάλιστα. Έχουμε ένα κανάλι στο YouTube, στο οποίο ανεβάζουμε αυτή την σταδιοδρομία τα τελευταία 4 χρόνια. Τα βίντεο τα οποία κάνουμε αφορούν κυρίως τα ταξίδια και εκδηλώσεις, και αναλόγως το προωθούμε αυτό το έργο, αυτή τη σταδιοδρομία, και στις πλατφόρμες κοινωνικής δικτύωσης, όπως το Instagram, στο Facebook κλπ. Πώς λέγεται το κανάλι σου, το YouTube? Το κανάλι μου λέγεται Travel Around the World. Travel Around the World, μάλιστα. Πόσα περίπου βιντεάκια έχεις πάνω? Πόσα έχεις ανεβάσει μέχρι τώρα? Λοιπόν, περίπου πάρα πολλά. Πάνω από 100 θα έλεγα. Μπράβο. Τέτοια θέλουμε να βλέπουμε. Αυτή η ταινία μικρού μήκους θα διαγωνιστεί. Συγγνώμη, μόνο εντός της Ελλάδας, ή υπάρχει και κάποιο πλάνο και για διαγωνισμού στο εξωτερικό? Τώρα αφήνουμε όλες τις επιλογές μας ανοιχτές. Τώρα αυτός ο διαγωνισμός τέχνης ήταν ήδη γνωστός στον κύριο Σταυρούση, ο οποίος διοργανώνει τον όμιλο εδώ και πολλά χρόνια, και στα προηγούμενα σχολεία τα οποία βρισκότανε, και απλά φέτος εγώ έκανα μια σύσταση να συμμετέχουμε και σε άλλους διαγωνισμούς. Προφανώς υπάρχουν και εγχώροι διαγωνισμοί, αλλά και διεθνείς. Μα το καλό, εμείς να ευχηθούμε καλή τύχη, και φυσικά όχι μια ταινία μικρού μήκους, μια ταινία μεγαλύτερου μήκους, μεγαλώνοντας, να την ξαναφέρεις εδώ στους Locals, να μας την παρουσιάσεις. Να μοιραστούμε και άλλα πράγματα. Μπράβο. Συγχαρητήρια και στον πατέρα εδώ, ο οποίος το χαμόγελο δεν έφυγε από τα χείλη. Ναι, εννοείται. Μπράβο. Τώρα, θέλω να ευχηθείς κάτι για το 2026 στην ομάδα σου και σε όλα τα παιδιά που σκέφτονται πάρα πολύ να ασχοληθούν με την τέχνη, πόσο μάλλον με την τέχνη του μοντάζ, της σκηνοθεσίας και όλα.